αρκετοί γνωρίζουν τι είναι η φασματοσκοπία. Η φασματοσκοπία είναι μία μέθοδος η οποία χρησιμοποιείται κατά κόρον στην χημική ανάλυση. Και η φασματοσκοπία έχει θεωρητικά ως προέλευσή της το περίφημο πείραμα του Νεύτωνα, το βλέπουμε εδώ κάτω, που το 1668 πέτυχε να λάβει φάσμα του ηλιακού φωτός. Πέτυχε να λάβει τα χρώματα που αναλύονται από το λευκό ηλιακό φως. Το 1802 ο Βόλαστον, εξετάζοντας το ηλιακό φάσμα, που με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, παρατήρησε πλήθος σκοτεινών παράλληλων ραβδόσεων. Αυτές. Πλήθος σκοτεινών ραβδόσεων. Το 2014 τώρα, ο Φράουνχόφεν μελέτησε τις ραβδόσεις αυτές και σύγκρινε διάφορα φάσματα με αυτό του ηλιακού. Έκτοτε, οι ραβδόσεις αυτές του ηλιακού φάσματος αναφέρονται και ως ραβδόσεις Φράουνχόφερ. Η εξήγηση των ραβδόσεων της έδωσε μερικά χρόνια αργότερα ο Κίρχοφ, ο οποίος διαπίστωσε ότι αυτές οφείλονται στην ύπαρξη διάπειρων αερίων στοιχείων στον ήλιο, όπως νάτριο, ραβδόσεις Δ, κάλιο, ραβδόσεις ΑΒ, τις βλέπετε εδώ κάτω, σίδηρος, και αυτή η διαπίστωση μετά από κάποια επιστημονικά συζεύματα, δεν είναι άλματα, είναι ο ένας παίρνει τη γνώση του άλλου, την δουλεύει και βγάζει καινούργια συμπεράσματα. Μετά από επιστημονικά συζεύματα βγήκε η φασματοσκοπική χημική ανάλυση. Ναι. Πάμε λίγο πιο πίσω. Πάμε τώρα στα μετεωρολογικά του Αριστοτέλη. Φαίνεται δε ποτέ συνιστάμενα νύκτορ εθρίας ούσης, πολλά φάσματα εν το ουρανό, ήων χάσματα τεκεβόθυνη και αιματώδη χρώματα. Μας λέει δηλαδή στα μετεωρολογικά του, στο πρώτο βιβλίο. Μερικές φορές σε μια καθαρή νύχτα μπορεί να δει κανείς διάφορα φάσματα που σχηματίζονται στον ουρανό όπως χάσματα, τάφρη και κόκκινα χρώματα αίματος. Μας τα λέει ο Αριστοτέλης. Και έχουμε εδώ μια γραβούρα του Μεσαίωνα που απεικονίζει το βόρειο Σέλλας, το οποίο έχει διάφορα χρώματα τα οποία, για να δούμε πώς προκύπτουν. Πάμε αρχικά να δούμε τι είναι αυτό το Σέλλας. Αώρα Μπορεάλης, που πρωτοχρησιμοποιήθηκε επίσης από τον Γαλιλαίο το 1619. Και αυτή έχει ελληνικές ρίζες. Θα μου πεις, θα μας τρελάνεις? Ναι. Αποτελείται από τη λατινική ονομασία για την αρχαιοελληνική θεότητα της αυγής της Ιούς. Έχω πάει στο ιερό της Ιούς. Είναι στη Βόρειο Ελλάδα. Άουρορα. Τι λένε στα λατινικά. Και την εκλατινευμένη επίσης λέξης για τη λέξη βόρειος. Μπορεάλης. Άρα, όταν μιλάμε για βόρειο Σέλλας, μιλάμε για τη Βόρεια Αυγή. Συνεχίζει ο Αριστοτέλης. Φεύγουμε από την ετυμολογία και πάμε στον Αριστοτέλη. Δεν θα τα διαβάσω τώρα λατινικά. Αυτά έχουν και πάλι την ίδια αίτια. Συνεχίζει για τα διάφορα χρώματα τα οποία περιγράφει πριν. Επειδή έχουμε δείξει ότι ο ανώτερος αέρας συμπυκνώνεται και παίρνει φωτιά και ότι η καύση του παράγει μερικές φορές την εμφάνιση μιας πυρκαγιάς, και συνεχίζει λίγο πιο κάτω. Η έννοια της σύντομης διάρκειας αυτών των φαινομένων είναι ότι η συμπύκνωση διαρκεί μόνο για μικρό χρονικό διάστημα. Τα χάσματα έχουν μια εμφάνιση βάθους επειδή το φως ξεσπά από ένα σκούρο ή μπλε φόντο. Μας λέει ξεκάθαρα ότι έχουμε φασματικές διαφορές. Μας το λέει ο Αριστοτέλης και συνεχίζει. Ήρθε ο Μισελ Λεβί. Όποιος ασχολείται με μικροσκοπία, ξέρουμε ότι υπάρχουν τα χρώματα πόλωσης. Παίρνουμε μία πέτρα, την κόβουμε, τα διάφορα ορυκτά τα λεπταίνουμε σε 25 μικρά ώστε να είναι διαφανή, τους ρίχνουμε μία ακτίνα φωτός και ανάλογα με την κρυσταλλική δομή διαθλάται, παθαίνει διάθλαση, παθαίνει συμβολή σε συγκεκριμένα σημεία αυτή η ακτίνα, η μονοχρωματική, γιατί ρίχνουμε μονοχρωματική, και δημιουργούνται συγκεκριμένα χρώματα συμβολής, τα οποία ο Μισελ Λεβί τα έχει παραθέσει στην συγκεκριμένη κλίμακα. Και αυτά τα χρώματα της συμβολής δεν είναι τίποτα άλλο
παρά αυτά τα χρώματα της πόλωσης του Μισελ Λεβί, δεν είναι τίποτα άλλο παρά τα χρώματα συμβολής που μας περιέγραψε, μας τα περιέγραψε ο Αριστοτέλης. Ότι το φως σε συγκεκριμένες συμπυκνωμένες περιοχές της ατμόσφαιρας δεν μας το έγραψε ο άνθρωπος διαθλάται, αλλά μας λέει έχουμε μπλε και από τα μπλε παίρνουμε κόκκινα φάσματα. Και κανένας δεν αναφέρει τον Αριστοτέλη. Μα κανένας δεν αναφέρει ότι τα έγραψε και ο Αριστοτέλης.